μέσω τριγωνινά. Θα ήταν κάθε Δευτέρα και κάθε Τρίτη, όσοι αγαπούν το ποδιακό τη διάλεκτο και θέλουν να μαθάνε να δεβάζουν και να γράφουν, να καλατσέρουν σωστά τα ποδιακά, ας έφτανε αίτηση στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας από τώρα ως 20 θα βρείτε. Έχουμε μέσα σε καλό μάτσατε. Τον έντονο φωτισμό και ξέρει το πλάνο. Έχουμε μέσα σε καλό μάτσας.